Πώς ένα Σλοβαίνο μοντέλο απέκτησε βίζα Einstein που προοριζόταν για νομπελίστες και Ολυμπιονίκες. Η Μελάνια Τραμπ έλαβε αυτήν την αποκλειστική βίζα το 2001, αλλά τα προσόντα της δεν πληρούσαν τις προϋποθέσεις. Ακόμα πιο σοκαριστικό είναι ότι εργάστηκε παράνομα στην Αμερική πριν αποκτήσει τα απαραίτητα έγγραφα. Οι γυμνές φωτογραφίσεις της ήταν πιο ακραίες από τι φανταζόταν κανείς, συμπεριλαμβανομένης μιας με λεσβιακά θέματα που παρέμεινε κρυφή για δεκαετίες. Αλλά το μεγαλύτερο μυστικό αφορά τον γάμο της με τον Ντόναλντ Τραμπ και γιατί ζουν χωριστές ζωές εδώ και χρόνια. Σήμερα, αποκαλύπτουμε τις κρυμμένες αλήθειες για την πιο μυστηριώδη πρώτη κυρία της Αμερικής. Η ιστορία της Μελάνια Τραμπ ξεκίνησε στις 26 Απριλίου 1970 στο Νοβομέτο της Σλοβενίας. Τότε ήταν μέρος της κομμουνιστικής Ιουγκοσλαβίας. Η ζωή ήταν δύσκολη. Η οικογένειά της ζούσε στη Σεβνίκιτσα, μια μικρή πόλη όπου εργοστάσια ήταν παρατεταγμένα κατά μήκος της όχθης του ποταμού και καπνοδόχοι γέμιζαν τον ουρανό. Το διαμέρισμά τους ήταν μικροσκοπικό με τσιμεντένιους τοίχους, κοινόχρηστες σκάλες και απλά έπιπλα. Οι περισσότερες οικογένειες, συμπεριλαμβανομένων των Κανάβ, επιβίωναν με κάρτες σύντησης. Η ζάχαρη και το λάδι ήταν πολύτιμα. Οι μπανάνες και η σοκολάτα ήταν σπάνιες λιχουδιές που φυλάσσονταν για ξεχωριστές μέρες. Οι άνθρωποι κέρδιζαν λιγότερα από $100 το μήνα. Ο πατέρας της, Βίκτορ, εργαζόταν ως έμπορος αυτοκινήτων για το κράτος. Η μητέρα της, Αμαλία, έραβε παιδικά ρούχα σε ένα εργοστάσιο. Όλη η χώρα πάλευε με τον πληθωρισμό, τις ελλείψεις και την ανεργία. Υπήρχε μια άλλη σκιά στα πρώτα χρόνια της ζωής της Μελάνια. Ο Βίκτορ είχε αποκτήσει έναν γιο πριν παντρευτεί την Αμαλία. Το όνομα του αγοριού ήταν Ντένις. Μια δικαστική εξέταση απέδειξε ότι ο Βίκτορ ήταν ο πατέρας, αλλά ο Βίκτορ δεν δέχτηκε ποτέ τον Ντένις. Το αγόρι μεγάλωσε φτωχά, μεγάλος με τη μητέρα του. Ο Ντένις δεν έγινε ποτέ μέλος της οικογένειας Κάναβ. Καθώς η Μελάνια γινόταν γνωστή, αυτός ο μυστικός αδερφός παρέμεινε στο παρασκήνιο, περιμένοντας μια λέξη αναγνώρισης που δεν ήρθε ποτέ. Τα πρώτα βήματα της Μελάνια στον κόσμο των φωτογραφικών μηχανών έγιναν όταν ήταν μόλις 5 ετών. Εμφανίστηκε σε τοπικές διαφημίσεις γάλακτος, κρατώντας ένα ποτήρι γάλα με σοβαρό πρόσωπο. Η μητέρα της τη βοήθησε να βρει αυτές τις δουλειές μέσω επαφών στο εργοστάσιο παιδικών ενδυμάτων. Δεν ήταν απλώς διασκεδαστικό. Βοήθησε την οικογένεια να κερδίσει λίγα επιπλέον χρήματα σε μια εποχή που τα οικονομικά ήταν περιορισμένα. Από μικρή ηλικία, η Μελάνια έμαθε πώς να παραμένει ήρεμη κάτω από τα έντονα φώτα της κάμερας. Η παιδική της φίλη, Μιράνα Γκάλανσιτς, θυμόταν τη Μελάνια ως διαφορετική. Είπε ότι η Μελάνια φαινόταν πάντα έτοιμη να ξεπεράσει τη Σεβνίκιτσα. Είχε μεγάλα όνειρα. Ήταν ευγενική, δεν κουτσομπόλευε ποτέ και συχνά έμενε σιωπηλή. Αντί να συμμετέχει στη φλιαρία, σχεδίαζε ρούχα και κοίταζε ξένα περιοδικά που έφερναν κρυφά οι φίλοι της. Δούλευε σκληρά στις τέχνες και τις γλώσσες, έχοντας ήδη σκεφτεί μια ζωή πέρα από τη μικρή της πόλη. Σε ηλικία 23 ετών, το 1993, πόζαρε για ένα τοπικό περιοδικό στη Σλοβενία, ντυμένη ως η πρώτη γυναίκα πρόεδρος της Αμερικής. Η φωτογραφία την έδειχνε πίσω από ένα γραφείο, γεμάτη αυτοπεποίθηση και σοβαρότητα. Ήταν απλώς μια παιχνιδιάρικη ιδέα εκείνη την εποχή. Αλλά χρόνια αργότερα, αυτή η εικόνα φάνηκε να προβλέπει τον ρόλο που θα έπαιζε στην παγκόσμια σκηνή ως πρώτη κυρία. Όλα άλλαξαν το 1986. Η Μελάνια ήταν 16 ετών και περίμενε έναν φίλο μετά από μια επίδειξη μόδας στη Λιουμπλιάνα. Τότε ήταν που την εντόπισε ο φωτογράφος Στάιν Τζέρκο. Είπε ότι παρατήρησε το ύψος της, τα μαλλιά της και τον ντροπαλό, σοβαρό πρόσωπό της. Την κάλεσε στο στούντιό του. Εκείνη είπε ναι. Αυτή η στιγμή άνοιξε την πόρτα για το μέλλον της. Σύντομα, και τα τοπικά πρακτορεία την πρόσεξαν. Αυτό ήταν σπάνιο σε μια χώρα που ήταν ακόμα απομονωμένη από τον ευρύτερο κόσμο, αλλά η Μελάνια τα κατάφερε. Μετά το Λύκειο, η Μελάνια άρχισε να σπουδάζει σχέδιο και αρχιτεκτονική στο Πανεπιστήμιο της Λιουμπλιάνα, αλλά οι προτάσεις για modeling συνέχιζαν να έρχονται. Αποφάσισε να τα παρατήσει μετά τον πρώτο χρόνο. Τα επίσημα βιογραφικά της αργότερα ανέφεραν ότι ολοκλήρωσε το πτυχίο της. Αλλά το 2016 οι δημοσιογράφοι ανακάλυψαν την αλήθεια. Δεν το είχε κάνει. Το ψέμα έγινε σκάνδαλο όταν ήταν πρώτη κυρία, αλλά η επιλογή να εγκαταλείψει το σχολείο έδειξε πόσο αποφασισμένη ήταν να ακολουθήσει το όνειρό της. Καθώς μετακόμισε στο Μιλάνο και το Παρίσι, συνειδητοποίησε ότι το πραγματικό της όνομα, Μελάνια Κάναβ, ήταν δύσκολο για τους δυτικούς πελάτες. Έτσι, το άλλαξε σε Μελάνια Κάναλς. Αυτό τη βοήθησε να ενταχθεί στον κόσμο της διεθνούς μόδας. Ήταν μέρος του να αφήσει πίσω της την παλιά της ζωή. Η Μελάνια επίσης άρχισε να μιλάει άπτεστα 6 γλώσσες: σλοβενικά, αγγλικά, γαλλικά, γερμανικά, ιταλικά και σερβικά. Το ότι μιλούσε τόσες πολλές γλώσσες της έδωσε ένα πλεονέκτημα. Της βοήθησε να συνεργαστεί με σχεδιαστές, φωτογράφους και πράκτορες σε όλη την Ευρώπη.
την έκανε να ξεχωρίσει ανάμεσα σε άλλα μοντέλα που αντιμετώπιζαν δυσκολίες με τα γλωσσικά εμπόδια. Το 1992, στα 22 της, μετακόμισε στο Μιλάνο. Η πόλη βρισκόταν στο επίκεντρο του κόσμου της μόδας. Υπέγραψε συμβόλαια με κορυφαία πρακτορεία και συνεργάστηκε με διάσημους φωτογράφους όπως η Helmut Newton και Patrick de Marcellier. Εμφανίστηκε σε εξώφυλλα περιοδικών και περπάτησε για μάρκες πολυτελείας. Έγινε μέρος των σκηνών υψηλής μόδας τόσο στο Μιλάνο όσο και στο Παρίσι. Το ταξίδι της Μελάνια Τραμπ στις Ηνωμένες Πολιτείες ήταν γεμάτο φιλοδοξία, ευκαιρίες και αντιπαραθέσεις. Ένα από τα πιο εκπληκτικά κομμάτια της ιστορίας της μετανάστευσής της ήταν η λήψη της βίζας EB-1 το 2001. Την αποκαλούν βίζα Einstein. Υποτίθεται ότι χορηγείται μόνο σε άτομα με εξαιρετικές ικανότητες, νικητές του βραβείου Νόμπελ, βραβευμένους με Πούλιτζερ, Ολυμπιονίκες ή άτομα με μεγάλη διεθνή φήμη. Η Μελάνια, μοντέλο εκείνη την εποχή, έλαβε αυτή τη βίζα παρόλο που δεν ήταν στο επίπεδο των supermodel όπως η Tyra Banks ή η Naomi Campbell. Αυτό προκάλεσε πολλές αντιδράσεις. Το χαρτοφυλάκιό της, αν και στιβαρό, δεν περιείχε μεγάλα βραβεία ή ιστορικά επιτεύγματα. Οι επικριτές επεσήμαναν ότι η βίζα δεν φαινόταν να ταιριάζει με το προφίλ της. Το θέμα έγινε ακόμη πιο έντονο επειδή ο σύζυγός της, Donald Trump, αργότερα ζήτησε αυστηρότερους κανόνες μετανάστευσης και κατηγόρησε άλλους ότι εκμεταλλεύονταν το σύστημα. Το 2025, η βουλευτής Jasmine Crockett αμφισβήτησε ανοιχτά πως η Μελάνια είχε τα προσόντα. Είπε: «Χρειάζεστε σημαντικά επιτεύγματα όπως ένα Νόμπελ ή Πούλιτζερ ή Ολυμπιακά μετάλλια ή τεράστια επιτυχία στην επιστήμη, την τέχνη, την εκπαίδευση, τις επιχειρήσεις ή τον αθλητισμό». Είπε ότι η Μελάνια δεν είχε τίποτα από αυτά. Οι άνθρωποι εξακολουθούν να διαφωνούν για το αν τα προνόμια, η εξουσία και οι διασυνδέσεις έπαιξαν ρόλο στο πώς η Μελάνια απέκτησε αυτή τη βίζα. Αλλά αυτό δεν ήταν το μόνο μέρος της ιστορίας της που τράβηξε την προσοχή. Πριν η Μελάνια αποκτήσει τη σωστή βίζα, εργαζόταν σε μια νομικά αθέμητη γκρίζα ζώνη. Μεταξύ 10 Σεπτεμβρίου και 15 Οκτωβρίου 1996, κέρδισε περίπου $20,56 για τουλάχιστον 10 δουλειές ως μοντέλο. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, είχε μόνο βίζα επισκέπτη, η οποία δεν επέτρεπε αμοιβόμενη εργασία. Δεν έλαβε την κανονική βίζα εργασίας της, την H1B, μέχρι τις 18 Οκτωβρίου 1996. Αυτό ήρθε στο φως το 2016 κατά τη διάρκεια της προεκλογικής εκστρατείας του Ντόναλντ Τραμπ. Τα νέα ήταν σοκαριστικά επειδή εκείνος είχε υιοθετήσει τόσο έντονη στάση κατά της παράνομης μετανάστευσης. Τα αρχεία έδειχναν ότι είχε εργαστεί για πελάτες όπως το Fitness Magazine και το Bergdorf Goodman κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου. Η Μελάνια έλεγε πάντα ότι ακολουθούσε τον νόμο, αλλά τα στοιχεία έλεγαν μια διαφορετική ιστορία. Μερικοί άνθρωποι αναρωτήθηκαν ακόμη και αν έκρυβε την αλήθεια στις αιτήσεις της για πράσινη κάρτα ή υπηκοότητα. Οι ειδικοί επεσήμαναν, ωστόσο, ότι ατιές πιτά σπάνια ακυρώνουν την υπηκοότητα, εκτός εάν το αδίκημα είναι πολύ σοβαρό. Η καριέρα της Μελάνια στο modeling απογειώθηκε αφότου ήρθε στη Νέα Υόρκη. Συνεργάστηκε με κορυφαίους φωτογράφους όπως ο Patrick de Marcellier και ο Helmut Newton. Αυτά τα ονόματα συνδέονται με τα μεγαλύτερα περιοδικά μόδας όπως το Vogue, το Harper's Bazaar και το GQ. Μία από τις πιο διάσημες φωτογραφίσεις της ήταν μια γυμνή φωτογράφηση για το βρετανικό GQ τον Ιανουάριο του 2000. Αυτή η εικόνα προκάλεσε διαμάχη κατά τη διάρκεια της προεκλογικής εκστρατείας του συζύγου της χρόνια αργότερα. Ακόμα και με αυτές τις επιτυχίες, η Μελάνια κρατήθηκε για τον εαυτό της. Έμεινε μακριά από τα ξέφρενα πάρτι του κόσμου του modeling. Ο κόσμος έλεγε ότι ήταν σοβαρή, συγκεντρωμένη και πάντα πειθαρχημένη. Τηρούσε αυστηρή δίαιτα και δούλευε σκληρά. Κάτι που τη βοήθησε να παραμείνει περιζήτητη σε έναν δύσκολο χώρο. Πίσω από τα παρασκήνια, υπήρχε ένας άντρας που βοήθησε τη Μελάνια να διαμορφώσει την πορεία της. Ο Πάο Ζαμπόλι, ένας Ιταλός ατζέντης μοντέλων, την ανακάλυψε στο Μιλάνο. Την έφερε στη Νέα Υόρκη και την υπέγραψε με το πρακτορείο του, Metropolitan Models. Την έστησε σε ένα διαμέρισμα στην πλατεία Union με έναν φωτογράφο, τον Μάθιου Ατένιαν. Ο Ζαμπόλι κανόνισε τις πρώτες της δουλειές και αφαίρεσε τα έξοδα διαβίωσης και τις αμοιβές από τα κέρδη της. Το πρακτορείο του ήταν γνωστά τόσο στη μόδα όσο και στην υψηλή κοινωνία. Το 1998, ο Ζαμπόλι διοργάνωσε το πάρτι όπου η Μελάνια γνώρισε τον Ντόναλντ Τραμπ. Εκείνο το βράδυ άλλαξε τη ζωή της για πάντα. Ο Ζαμπόλι δεν σταμάτησε στο modeling. Εργάστηκε για λίγο για τον οργανισμό Τραμπ, διοργάνωσε φανταχτερά πάρτι και μάλιστα έγινε πρεσβευτής του ΟΗΕ για την Ντομίνικα. Οι διασυνδέσεις και οι χάρες του έδιναν στη Μελάνια σπάνιες ευκαιρίες, αλλά έφεραν και φήμες. Ορισμένα ταμπλόιντ την κατηγόρησαν ακόμη και ότι είχε σχέσεις με υπηρεσίες συνοδών.
Οι ισχυρισμοί ήταν ψευδείς, αλλά οδήγησαν σε αγωγές και περισσότερους τίτλους. Τα πρώτα χρόνια της Μελάνια στη Νέα Υόρκη δεν ήταν τόσο λαμπερά όσο φαινόταν. Στα 26 της ήταν μεγαλύτερη από πολλά μοντέλα που ξεκινούσαν. Δυσκολευόταν να εισέλθει στην κορυφαία ιεραρχία. Οι περισσότερες από τις δουλειές της ήταν δεύτερης ή τρίτης επιλογής. Ο φωτογράφος Μάθιου Ατένιαν, συγκατοικός της, είπε ότι φαινόταν άκαμπτη, κάτι που μπορεί να έβλαψε τις πιθανότητές της σε μεγαλύτερους ρόλους. Το πρακτορείο της έπαιρνε ενίκιο, δάνεια, ακόμη και τέλη τηλεειδοποίησης από την αμοιβή της. Οπότε δεν της έμενανε πολλά χρήματα. Αλλά η Μελάνια συνέχιζε. Απέφευγε τη νυχτερινή ζωή, παρέμενε συγκεντρωμένη στη δουλειά και τήρησε την αυστηρή της διατροφή, στοχεύοντας πάντα στην επιτυχία. Ήταν μια νύχτα με άγρια φώτα και δυνατή μουσική. Τον Σεπτέμβριο του 1998, σε ένα πάρτι της εβδομάδας μόδας της Νέας Υόρκης, ο Ντόναλντ Τραμπ γνώρισε τη Μελάνια Νάους. Το πάρτι ήταν γεμάτο με μοντέλα, διασημότητες και πλούσιες ελίτ. Η Τραμπ έφτασε με μια άλλη γυναίκα, την Νορβηγίδα Έρις Σελένα Μίντλαρτ. Αλλά τη στιγμή που είδε τη Μελάνια, είχε μόνο μάτια για εκείνη. Τη σύστησε ο Πάολο Ζαμπόλι, ο άντρας που τη βοήθησε να έρθει στη ΣΥΠΑ με βίζα εργασίας. Αυτή η συνάντηση άλλαξε τα πάντα και για τους δύο. Ο Τραμπ, που ήταν ακόμα παντρεμένος με τη Μάρα Μέιπλς εκείνη την εποχή, γοητεύτηκε αμέσως. Αγνόησε το ραντεβού του, καθώς έλκεται από την εντυπωσιακή γυναίκα από τη Σλοβενία. Ο Ντόναλντ δεν έχασε χρόνο. Ζήτησε από τη Μελάνια τον αριθμό τηλεφώνου της εκεί στο πάρτι, αλλά εκείνη αρνήθηκε. Της επεσήμανε ότι ήταν εκεί με μια άλλη γυναίκα. Ανταυτού, του είπε να της δώσει τον αριθμό του αν μιλούσε σοβαρά. Ο Τραμπ παρέδωσε όλους τους αριθμούς τηλεφώνου του. Γραφείο, σπίτι, Μαραλάγκο. Η Μελάνια περίμενε λίγες μέρες πριν τηλεφωνήσει. Το πρώτο τους ραντεβού ήταν στο Μούμπα, ένα μοντέρνο στέκι στη Νέα Υόρκη. Από εκείνο το βράδυ και μετά, η Τραμπ ήταν ο μόνος άντρας με τον οποίο έβγαινε στην πόλη. Ήταν κοντά στο να εγκαταλείψει το όνειρό της για τις ΙΠΑ. Η γνωριμία με τον Τραμπ ήρθε σε ένα σημείο καμπής στη ζωή της. Το 1995, πριν γνωρίσει τον Τραμπ, η Μελάνια είχε ήδη ποζάρει για ένα γαλλικό ανδρικό περιοδικό. Η φωτογράφηση ήταν τολμηρή και σοκαριστική. Ήταν για το περιοδικό Max. Το θέμα ήταν ο λεσβιακός έρωτας. Η Μελάνια, μόλις 25 ετών τότε, πόζαρε γυμνή με το μοντέλο Emma Erickson. Μια φωτογραφία έδειχνε την Emma να αγκαλιάζει τη Μελάνια από πίσω στο κρεβάτι. Μια άλλη έδειχνε την Emma να κρατάει ένα μαστίγιο, έτοιμη να χτυπήσει. Ο φωτογράφος το χαρακτήρισε τέχνη, όχι πορνό. Αλλά οι φωτογραφίες παρέμειναν κρυφές μέχρι το 2016, όταν η New York Post τις δημοσίευσε στο εξώφυλλό της. Η χρονική στιγμή ήταν εκρηκτική. Η προεκλογική εκστρατεία του Τραμπ ήταν σε πλήρη εξέλιξη. Οι φωτογραφίες δίχασαν τον κόσμο. Κάποιοι έβλεπαν ομορφιά, άλλοι σκάνδαλο. Ο Τραμπ υπερασπίστηκε τη Μελάνια. Είπε ότι τέτοιες φωτογραφίσεις ήταν συνηθισμένες στην Ευρώπη. Στη συνέχεια ακολούθησε η πλέον διάσημη βρετανική φωτογράφηση του GQ τον Ιανουάριο του 2000. Η Μελάνια ξάπλωσε γυμνή πάνω σε μια γούνινη κουβέρτα στο ιδιωτικό τζετ του Τραμπ. Ήταν δεμένη με χειροπέδες σε έναν χαρτοφύλακα περιτριγυρισμένη από χρυσό και πολυτελή αντικείμενα. Ο Αντουάν Βεράλα τράβηξε τις φωτογραφίες. Ο Τραμπ δεν παρευρέθηκε, αλλά ανυπομονούσε να δει τις φωτογραφίες. Αργότερα, οι φωτογραφίες προκάλεσαν θύελλα αντιδράσεων όταν ο Τραμπ έθεσε υποψηφιότητα για πρόεδρος. Οι διαφημίσεις της ΑΤΑΚ χρησιμοποίησαν τις εικόνες για να στοχεύσουν ψηφοφόρους, ειδικά τους Μορμόνους. Η Μελάνια έγινε η μόνη πρώτη κυρία που πόζαρε ποτέ γυμνή σε περιοδικό. Η συζήτηση για αυτές τις φωτογραφίες δεν έχει σταματήσει ποτέ. Την ίδια χρονιά, τον Φεβρουάριο του 2000, η Μελάνια εμφανίστηκε στο τεύχος με μαγιό του Sports Illustrated. Η φωτογράφηση ήταν παιχνιδιάρικη. Πόζαρε με ένα λαμπερό μπικίνι αγκαλιάζοντας μια φουσκωτή φάλαινα δολοφόνο μήκους 1,8 μέτρων σε μια ηλιόλουστη παραλία. Αυτή ήταν μια πιο ήπια πλευρά του μόντελινγκ της Μελάνια. Οι φωτογραφίες ξεχώρισαν, ειδικά όταν οι κριτικοί αμφισβήτησαν την εξαιρετική της ικανότητα για την αμερικανική βίζα της. Ο συνδυασμός παιχνιδιάρικων και προκλητικών εικόνων διαμόρφωσε τη δημόσια εικόνα της. Εκείνη την εποχή, η Μελάνια πόζαρε ξανά για τη βέρλα. Το θέμα αυτή τη φορά ήταν η καθαρή λάμψη του James Bond. «Ήταν το τέλειο κορίτσι του Bond», είπε η Βέργκλας. Η Μελάνια πόζαρε κρατώντας ένα παιχνίδι όπλο σκαρφαλωμένο στο φτερό του, αεροσκάφους του Τραμπ φορώντας ένα κόκκινο string και τυλιγμένο σε πλούσια υφάσματα. Αυτές οι φωτογραφίες αφορούσαν το μυστήριο και τη γοητεία, αλλά έγιναν και αυτές μέρος της ατελείωτης δημόσιας γοητείας και κρίσης. Ο Τραμπ έπαιξε μεγάλο ρόλο στην άνοδο της Μελάνια. Το πρακτορείο μοντέλων του, με την υπογραφή του Τραμπ, έδωσε όθηση στην καριέρα της. Έπιασε μεγαλύτερες δουλειές, περισσότερα εξώφυλλα περιοδικών και μεγαλύτερη προβολή στη ΣΥΠΑ. Ο Τραμπ χρησιμοποίησε τον πλούτο και τις διασυνδέσεις του για να βοηθήσει.
Μέχρι τον γάμο του το 2005, η Μελάνια ήταν μια πολύ γνωστή προσωπικότητα στον κόσμο της μόδας. Αλλά το πρακτορείο του Τραμπ αντιμετώπισε προβλήματα. Αγωγές, παράπονα για εργατικά αδικήματα και κακή δημοσιότητα. Για τη Μελάνια, όμως, ήταν μια πλατφόρμα που τη βοήθησε να ανέβει. Η σχέση τους τραβούσε πάντα την προσοχή, ακόμα και στο ραδιόφωνο. Το Νοέμβριο του 1999 εμφανίστηκαν στην εκπομπή του Howard Stern. Ο Stern ρώτησε τη Μελάνια τι φορούσε. Όχι πολλά, τον πείραξε. Αυτό συνέχισε. Ήταν γυμνή, σχεδόν γέλασε. Ο Τραμπ συμμετείχε στα αστεία. Αστιεύτηκαν για τη σεξουαλική τους ζωή στον αέρα. Η συνέντευξη σόκαρε πολλούς. Όταν ο Τραμπ έθεσε υποψηφιότητα για πρόεδρος, το βίντεο επέστρεψε για να τους στοιχειώσει. Από την αρχή, ο Τραμπ έδειξε σημάδια ότι ήθελε να έχει τον έλεγχο. Συχνά έφερνε τη Μελάνια σε συναντήσεις, όχι ως σύντροφο, αλλά ως τρόπαιο. Την κρατούσε μακριά από πραγματικές συζητήσεις. Είπε ότι το έκανε για να αποφύγει τις συγκρούσεις με την πρώην σύζυγό του, αλλά έδειξε πως έβλεπε τους ρόλους τους. Η Μελάνια, έξυπνη και ικανή, παραγωνίστηκε. Αυτό το μοτίβο την ακολούθησε στον Λευκό Οίκο. Η εικόνα της ήταν υπό αυστηρή διαχείριση. Η ανεξαρτησία της αμφισβητούνταν συχνά. Τα πρώτα σημάδια ήταν εκεί από την αρχή. Στις 22 Ιανουαρίου 2005, ο Ντόναλντ Τραμπ και η Μελάνια Νάους πραγματοποίησαν έναν από τους πιο ακριβούς και πολυσυζητημένους γάμους στην ιστορία των Αμερικανικών διασημοτήτων. Συνέβη στο Μάρα-Λάγκο στο Palm Beach. Το κόστος ήταν πάνω από $2 εκατομμύρια. Η λίστα των καλεσμένων ήταν γεμάτη με διάσημα πρόσωπα από την πολιτική και την ψυχαγωγία. Ακόμα και ο Μπιλ και η Χίλαρι Κλίντον ήταν εκεί. Ακριβώς, η ίδια Χίλαρι Κλίντον, που αργότερα θα αντιμετώπιζε τον Τραμπ σε μια πικρή πολιτική μάχη. Το φόρεμα της Μελάνια ήταν ένα θαύμα από μόνο του. Ήταν ένα φόρεμα Christian Dior που χρειάστηκε 550 ώρες για να φτιαχτεί. Είχε 11.500 κρυστάλλινα στρας και μαργαριτάρια και ζύγιζε σχεδόν 28 κιλά. Αντί για λουλούδια, κρατούσε ένα οικογενειακό κομπολόι. Οι καλεσμένοι γλέντισαν με χαβιάρι, φιλέτο και κρυστάλλινη σαμπάνια. Η μουσική προερχόταν από την ορχήστρα Michael Rose. Η τούρτα, ένα σοκολατένιο 7όροφο έκθεμα αξίας $50.000. Τόσο εντυπωσιακό που οι καλεσμένοι έλαβαν πολλές εκδοχές για να πάρουν σπίτι. Ακόμα και η τιάρα της Μελάνια ήταν εντυπωσιακή. Είχε 325 διαμάντια αξίας $2 εκατομμυρίων και της το δανείστηκε ο Ρόναλντ Γκουίνστον ως κάτι που της είχε δανειστεί. Τον Μάρτιο του 2006 γεννήθηκε ο βαρώνος Γουίλιαμ Τραμπ. Από την αρχή, η Μελάνια ανέλαβε έναν πολύ ενεργό ρόλο ως μητέρα. Επέλεξε να μην προσλαμβάνει νταντάδες, θέλοντας να είναι εκεί για κάθε στιγμή. Δίδαξε στον Μπάρον τόσο γαλλικά όσο και σλοβενικά, ώστε να μπορεί να μιλάει με την οικογένειά της. Ενθάρρυνε τη δημιουργικότητά του, αφήνοντάς τον μάλιστα να ζωγραφίζει στους τοίχους. Πίστευε ότι το να λέει όχι σε ένα παιδί όλη την ώρα θα σκότωνε τη φαντασία του. Όταν ο Ντόναλντ έγινε πρόεδρος, η Μελάνια έμεινε στη Νέα Υόρκη για μήνες, ώστε ο Μπάρον να μπορέσει να τελειώσει το σχολείο πριν μετακομίσει στον Λευκό Οίκο. Συχνά τον έπαιρνε η ίδια από το σχολείο και φρόντιζε να περνάει χρόνο μαζί του, μακριά από τις κάμερες και την προσοχή. Αλλά στο παρασκήνιο, τα πράγματα μεταξύ του Ντόναλντ και της Μελάνια δεν ήταν όπως φαινόταν. Αναφορές από πηγές όπως ο Μάικλ Γουλφ και μεγάλα ειδησεογραφικά πρακτορία αποκάλυψαν ότι ζούσαν ως επιτοπλίστων χωριστές ζωές. Αφού ο Ντόναλντ επέστρεψε στον Λευκό Οίκο, η Μελάνια έμεινε σε ακίνητα του Τραμπ στη Νέα Υόρκη και στο Palm Beach, περνώντας λιγότερες από 14 ημέρες στον Λευκό Οίκο. Ακόμα και σε επίσημες εκδηλώσεις, συχνά ακολουθούσαν χωριστούς δρόμους. Στην κηδεία του Πάπα Φραγκίσκου, για παράδειγμα, έφυγε με αυτοκίνητο, ενώ ο Ντόναλντ πήρε το Μαρίν ένα. Αυτές δεν ήταν απλώς προσωρινές επιλογές. Σύμφωνα με δημοσιεύματα, έτσι λειτουργούσε η σχέση τους. Ο Λευκός Οίκος το αρνήθηκε, αλλά ο κόσμος συνέχισε να παρατηρεί τα ίδια μοτίβα. Και ο κόσμος το πρόσεξε. Ειδικά αφότου βίντεο που έδειχναν τη Μελάνια να αποφεύγει το άγγιγμα του Ντόναλντ έγιναν viral. Ένα βίντεο τους έδειχνε να φεύγουν από το Air Force One. Ο Ντόναλντ προσπάθησε να κρατήσει το χέρι της, αλλά εκείνη το τράβηξε μακριά. Προσπάθησε ξανά. Εκείνη το κίνησε ξανά. Στο τέλος, εκείνος συμφώνησε να ακουμπήσει το χέρι του στην πλάτη της. Υπήρχαν και άλλες παρόμοιες στιγμές σε ποδοσφαιρικούς αγώνες, δημόσιες εκδηλώσεις, και οι άνθρωποι άρχισαν να κάνουν αστεία γι' αυτό. Τα memes ονόμασαν το χέρι της αντίσταση. Οι ειδικοί μελέτησαν τα βίντεο και επεσήμαναν την σαφή δυσφορία της, προσθέτοντας τη συζήτηση για ένα βαθύτερο ρήγμα. Τον Απρίλιο του 2010, η Μελάνια δοκίμασε κάτι νέο. Λανσάρισε μια σειρά κοσμημάτων και ρολογιών στο QVC που ονομάζεται Melania Time Pieces and Jewelry. Έγινε αμέσως επιτυχία. Η πρώτη παρτίδα εξαντλήθηκε σε μόλις 45 λεπτά.
Τα κομμάτια κόστιζαν μεταξύ 30 και 200 δολαρίων, καθιστώντας τα προσιτά για πολλούς θαυμαστές. Η ίδια η Μελάνια εμφανίστηκε στο QVC για να τα προωθήσει. Η επιτυχία ήταν τόσο μεγάλη που το επίσημο βιογραφικό της στον Λευκό Οίκο το ανέφερε αργότερα, αλλά η σειρά είχε τους επικριτές της. Ο κόσμος επεσήμανε ότι τα κοσμήματα κατασκευάστηκαν στην Κίνα, παρόλο που ο Ντόναλντ συχνά μιλούσε κατά της εξωτερικής ανάθεσης. Η συνεργασία έληξε, αλλά η πρώτη κυκλοφορία σημείωσε ρεκόρ. Η Μελάνια δεν σταμάτησε εκεί. Πέρασε πάνω από 10 χρόνια δουλεύοντας πάνω στη δική της σειρά περιποίησης επιδερμίδας. Melania Caviar Complex X. Τα προϊόντα χρησιμοποιούσαν καλλιεργημένο χαβιάρι από τη Νότια Γαλλία. Πλούσια σε ωμέγα-3, ωμέγα-6 λιπαρά οξέα και βιταμίνες, η σειρά περιλάμβανε ορό, ενυδατική κρέμα, κρέμα νικτός, βάλσαμο καθαρισμού και peeling. Οι τιμές κυμαίνονταν από 50 έως 150 δολάρια. Η Μελάνια χρησιμοποιούσε τα προϊόντα η ίδια και τα έβαζε ακόμη και στο μπάρον κάθε βράδυ. Αλλά παρά τα φανταχτερά συστατικά και τις μεγάλες ελπίδες, τα προϊόντα δεν πούλησαν καλά. Η σειρά σταμάτησε αθόρυβα, αν και έδειχνε πόσο μεγάλα όνειρα είχε η Μελάνια. Στη συνέχεια, τον Ιανουάριο του 2016, η Μελάνια έκανε μια κίνηση που άφησε τους πάντες να μαντεύουν. Αγόρασε ένα διαμέρισμα αξίας 1,5 εκατομμυρίου δολαρίων στον 33ο όροφο του πύργου Τραμπ. Είχε ένα υπνοδωμάτιο και 1,5 μπάνια. Αυτό που το έκανε περίεργο ήταν ότι έμενε ήδη λίγους ορόφους πάνω στο ρετιρέ. Το διαμέρισμα αγοράστηκε με το όνομα μιας εταιρείας και κανείς δεν εξήγησε ποτέ γιατί το ήθελε. Ήταν για οικογένεια, προσωπικό, επένδυση, κανείς δεν ξέρει. Το μυστήριο απλώς αύξησε τη γοητεία του κοινού για αυτήν. Τον Ιούνιο του 2018, η Μελάνια Τραμπ κατέβηκε από ένα αεροπλάνο στο Τέξας, φορώντας ένα μπουφάν Ζάρα αξίας 39 δολαρίων που έγραφε «Δεν με νοιάζει καθόλου. Εσένα, εις καθοδόν για να επισκεφτεί παιδιά μεταναστών που έχουν χωριστεί από τις οικογένειές τους». Η χώρα ήταν ήδη θυμωμένη με την πολιτική μηδενικής ανοχής της κυβέρνησης Τραμπ. Όταν οι άνθρωποι είδαν τον μπουφάν, έμειναν άναυδοι. Φαινόταν ψυχρό και άκαρδο. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης εξεράγησαν. Τα ειδησεογραφικά κανάλια μετέδωσαν την εικόνα ασταμάτητα. Αρχικά, η ομάδα της είπε ότι το μπουφάν δεν είχε κανένα απολύτως μήνυμα. Αλλά αργότερα, η Μελάνια παραδέχτηκε ότι το μπουφάν απευθυνόταν στα μέσα ενημέρωσης. Είπε ότι προοριζόταν για όσους την επέκριναν. Αυτό έκανε τα πράγματα χειρότερα. Ο κόσμος το έβλεπε πλέον ως σκόπιμη προσβολή κατά τη διάρκεια μιας ανθρωπιστικής κρίσης. Παρόλο που δεν φορούσε το σακάκι μέσα στο κέντρο κράτησης, η ζημιά είχε γίνει. Η εικόνα έγινε μία από τις πιο αξέχαστες στιγμές της ως πρώτης κυρίας. Την ίδια χρονιά προέκυψαν περισσότερα προβλήματα όταν διέρευσαν μυστικές κασέτες. Σε αυτές, η Μελάνια ακούστηκε να λέει «Ποιος δίνει δεκάρα παρσί για χριστουγεννιάτικα πράγματα και στολίδια». Οι κασέτες δημοσιοποιήθηκαν από την πρώην φίλη και σύμβουλό της, Στέφανι Winston Γουάλοφ. Οι άνθρωποι δεν μπορούσαν να πιστέψουν στα αυτιά τους. Η πρώτη κυρία, γνωστή για τις εμφανίσεις της στον Λευκό Οίκο κατά τη διάρκεια των διακοπών, ακουγόταν σαν να μισούσε τη δουλειά. Οι ηχογραφήσεις έδειχναν επίσης τη Μελάνια να υπερασπίζεται την πολιτική χωρισμού οικογενειών. Είπε ότι τα παιδιά ήταν καλύτερα στις αμερικανικές εγκαταστάσεις παρά στον τόπο καταγωγής τους. Υπενήχθηκε μάλιστα ότι ορισμένοι μετανάστες είχαν εκπαιδευτεί για το τι να πούν. Όταν οι κασέτες δημοσιοποιήθηκαν, η Μελάνια ισχυρίστηκε ότι είχαν υποστεί επεξεργασία για να την κάνουν να φαίνεται άσχημη. Είπε ότι νοιαζόταν βαθιά για τα Χριστούγεννα, αλλά πολλοί βρήκαν την υπεράσπιση της αδύναμη. Οι κασέτες άφησαν την εντύπωση μιας πρώτης κυρίας που είχε εξαντληθεί από καθήκοντα που δεν ήθελε. Στη συνέχεια ήρθε η ανακαίνιση του κήπου με τα τριαντάφυλλα το 2020. Η Μελάνια αποφάσισε να επανασχεδιάσει τον διάσημο χώρο που είχε δημιουργήσει η Τζάκλιν Κέννεντι το 1961. Αφαίρεσε τις κερασιές και τα πολύχρωμα ιστορικά τριαντάφυλλα. Τα αντικατέστησε με ανοιχτόχρωμα άνθη και μια μινιμαλιστική εμφάνιση. Οι επικριτές το χαρακτήρισαν άψυχο. Ένας ιστορικός προεδρίας είπε ότι ήταν σαν να σβήνει στην ιστορία. Τα αιτήματα απαιτούσαν την αποκατάσταση του κήπου. Η Μελάνια επέμεινε ότι ο επανασχεδιασμός τιμούσε την παράδοση και έφερε ελπίδα κατά τη διάρκεια της πανδημίας, αλλά λίγοι πίστηκαν. Πολλοί το είδαν ως ένα ακόμη σημάδι ότι δεν σεβόταν την ιστορία του Λευκού Οίκου. Η Μελάνια έπαιξε επίσης βασικό ρόλο σε ένα από τα μεγαλύτερα σκάνδαλα της προεκλογικής εκστρατείας του Ντόναλντ Τραμπ το 2016. Όταν κυκλοφόρησε η κασέτα του Access Hollywood, ο Τραμπ πιάστηκε να λέει απέσια πράγματα για τις γυναίκες. Η ομάδα του ήταν πανικόβλητη. Ο Μάικλ Κόεν είπε αργότερα ότι η Μελάνια ήταν αυτή που πρότεινε να χαρακτηριστούν τα σχόλια ως κουβέντα στα αποδυτήρια. Αυτή η φράση έγινε η υπεράσπιση που επαναλάμβαναν ξανά και ξανά. Η Μελάνια είπε στο CNN ότι ο Τραμπ είχε παρακινηθεί από τον παρουσιαστή.
Προσπάθησε να μετριάσει τη ζημιά, αλλά πολλοί θεώρησαν ότι η δικαιολογία φαινόταν κούφια. Το 2016, η Μελάνια αντεπιτέθηκε στεναρά όταν ένα βρετανικό ταμπλόιντ υπενήχθηκε ότι είχε εργαστεί ως συνοδός τη δεκαετία του 1990. Υπέβαλε αγωγή $150 εκατομμυρίων κατά της Daily Mail. Είπε ότι η ψευδής ιστορία είχε βλάψει το εμπορικό σήμα της σε μια εποχή που επρόκειτο να γίνει μία από τις πιο φωτογραφημένες γυναίκες στον κόσμο. Η υπόθεση έληξε με μια συγγνώμη και μια πληρωμή $2,9 εκατομμυρίων. Δεν ήταν τα $150 εκατομμύρια που είχε ζητήσει, αλλά παρόλα αυτά ήταν ένας από τους μεγαλύτερους διακανονισμούς για μια πρώτη κυρία. Την ίδια χρονιά, η Μελάνια αντιμετώπισε μια ακόμη αμηχανία. Κατά τη διάρκεια της Εθνικής Συνέλευσης των Ρεπουμπλικανών, έδωσε μια ομιλία που είχε ως στόχο να ρίξει φως στη ζωή της. Αλλά ο κόσμος γρήγορα παρατήρησε ότι ορισμένα σημεία της ακουγόταν ακριβώς όπως η ομιλία της Μισελ Ομπάμα το 2008. Βίντεο που συνέκριναν τις δύο ομιλίες έγιναν viral. Τα αστεία διέρευσαν στις τηλεοράσεις αργά το βράδυ. Αρχικά, η προεκλογική εκστρατεία του Τραμπ αρνήθηκε ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Αργότερα, ένας συγγραφέας ομιλιών ανέλαβε την ευθύνη. Στο παρασκήνιο, η Μελάνια φέρεται να ένιωσε προδομένη από κάποιον στην ομάδα. Η στιγμή αυτή έγινε ένα από τα πιο πολυσυζητημένα σκάνδαλα σε συνέδρια εδώ και χρόνια. Αφού έφυγε από τον Λευκό Οίκο, η Μελάνια μπήκε στον κόσμο του ψηφιακού χρήματος. Λανσάρισε το NFTs, ξεκινώντας με το όραμα της Μελάνια. Μια ακουαρέλα του ματιού της, που πουλήθηκε για ένα περίπου $150 εκείνη την εποχή. Υποστήριξε επίσης ένα κρυπτονόμισμα που ονομάζεται Melania Meme. Υποσχέθηκε ότι κάποια από τα κέρδη θα πήγαιναν σε ανάδοχα παιδιά μέσω του προγράμματος Be Best. Αλλά πολλοί αμφισβήτησαν τον πραγματικό αντίκτυπο αυτών των έργων. Οι κριτικοί τα είδαν ως έναν ακόμη τρόπο να επωφεληθούν από τη φήμη της. Τέλος, υπήρξε και η επιχείρηση με τα χριστουγεννιάτικα στολίδια. Η Μελάνια πουλούσε στολίδια με την υπογραφή της, σε τιμές μεταξύ $75 και $90 το καθένα. Ένα πλήρες σετ μπορούσε να κοστίσει πάνω από $300. Αυτό συνέβη αφού είχε ακουστεί να λέει ότι δεν την ένοιαζαν οι χριστουγεννιάτικες διακοσμήσεις. Ο κόσμος το αποκαλούσε Merry Griftmas. Κάποιοι το είδαν ως μια έξυπνη επιχειρηματική κίνηση. Άλλοι το είδαν ως ένα ακόμη παράδειγμα χρήσης του ρόλου της στον Λευκό Οίκο για κέρδος. Η ζωή της Μελάνια Τραμπ πήρε μια απροσδόκητη τροπή το 2024. Λίγες εβδομάδες πριν από τις προεδρικές εκλογές, κυκλοφόρησε ένα βιβλίο με τίτλο «Μελάνια». Σε αυτό, σόκαρε τον κόσμο υιοθετώντας μια σταθερή θέση υπέρ της επιλογής. Τα λόγια της ήταν σαφή. Έγραψε ότι κανείς άλλος εκτός από μια γυναίκα δεν πρέπει να αποφασίζει τι θα συμβεί στο σώμα της. Είπε ότι ήταν δικαίωμα μιας γυναίκας να επιλέξει να τερματίσει μια εγκυμοσύνη, αν το επιθυμεί. Η Μελάνια εξήγησε ότι το πίστευε αυτό σε όλη της την ενήλικη ζωή. Αυτή ήταν μια τεράστια αντίθεση με τη θέση του Ντόναλντ Τραμπ κατά των αμβλώσεων. Άλλωστε, αυτός ήταν που βοήθησε στην ανατροπή της εκλογικής διαδικασίας Roe εναντίον Wade το 2022. Οι δηλώσεις της Μελάνια την έφεραν σε άμεση αντίθεση με τον σύζυγό της και το Ρεπουμπλικανικό κόμμα. Ο συγχρονισμός της προκάλεσε αντιδράσεις. Γιατί να το πει αυτό ακριβώς πριν από μια τόσο κρίσιμη εκλογή? Ο κόσμος αναρωτιόταν αν επρόκειτο για προσωπική πεποίθηση, πολιτική στρατηγική ή κάτι άλλο. Σε κάθε περίπτωση, η συζήτηση για τα λόγια της ήταν έντονη. Τα σχέδια της Μελάνια για μια πιθανή δεύτερη θητεία ως πρώτη κυρία ήταν εξίσου εκπληκτικά. Τον Ιανουάριο του 2025 ανακοίνωσε ότι δεν θα ζούσε μόνιμα στο Λευκό Οίκο. Ανταυτού, είπε ότι θα μοίραζε τον χρόνο της μεταξύ Ουάσιγκτον, Νέας Υόρκης και Palm Beach. Εξήγησε ότι ήθελε να είναι καλή μητέρα, καλή σύζυγος και πρώτη κυρία. Με τον Μπάρον στο Πανεπιστήμιο της Νέας Υόρκης, ήθελε να είναι περισσότερο κοντά του. Επίσης, φέρεται να επέμενε να έχει το δικό της υπνοδωμάτιο στον Λευκό Οίκο. Αυτό δεν ήταν κάτι καινούριο. Είχε κάνει το ίδιο και κατά τη διάρκεια της πρώτης θητείας του συζύγου της. Καμία πρώτη κυρία δεν είχε ισορροπήσει ποτέ τον ρόλο της με αυτόν τον τρόπο. Η Μελάνια ξαναέγραφε τους κανόνες με τον δικό της αθόρυβο τρόπο. Έκανε το ίδιο και στις επιχειρήσεις. Τον Απρίλιο του 2024 λάνσαρε ένα κολιέ για την ημέρα της μητέρας για $245. Ήταν προσαρμόσιμο και είχε σκοπό να συμβολήσει την κομψότητα και τη μητρότητα. Στη συνέχεια, κυκλοφόρησε ένα κόσμημα αξίας $600 με τίτλο Vote Freedom. Συνδύαζε την πολιτική και την πολυτέλεια με τρόπο που λίγοι είχαν ξαναδεί. Αυτό δεν ήταν κάτι καινούριο για εκείνη. Η σειρά κοσμημάτων QVC είχε αποφέρει πάνω από 45 εκατομμύρια πωλήσεις σε 10 χρόνια. Μπήκε ακόμη και στον κόσμο των NFTs με ψηφιακά κοσμήματα. Η Μελάνια φρόντιζε να ξεχωρίζει το όνομά της.
Απέφευγε να χρησιμοποιεί το όνομα Τραμπ για τα προϊόντα της. Ήθελε η μάρκα της να αντικατοπτρίζει την ανεξαρτησία. Τα πολυτελή σχέδιά της συνέχιζαν να πωλούνται ανεξάρτητα από το πόσο χαοτική γινόταν η πολιτική γύρω της. Οι πιστοί πελάτες της συνέχιζαν να επιστρέφουν. Κι όμως η Μελάνια παρέμενε ένα μυστήριο. Το 2016 αγόρασε ένα μυστικό διαμέρισμα στον πύργο Τραμπ για σχεδόν 1,5 εκατομμύριο. Κανείς δεν ξέρει πραγματικά γιατί. Ήταν απόδραση, επένδυση ή κάτι άλλο. Οι άνθρωποι εξακολουθούν να ρωτούν πώς είναι στην πραγματικότητα ο γάμος της με τον Ντόναλντ Τραμπ. Σύμφωνα με πληροφορίες, ζουν ως επιτοπλίστων χωριστές ζωές. Είχαν ξεχωριστά υπνοδωμάτια εδώ και χρόνια στον πύργο Τραμπ και στον Λευκό Οίκο. Σπάνια περνούν τη νύχτα μαζί. Η καθαρή περιουσία της Μελάνια εκτιμάται στα $70 εκατομμύρια. Το μεγαλύτερο μέρος της το έβγαλε από το modeling και τις επιχειρήσεις της. Αλλά κανείς δεν γνωρίζει όλες τις λεπτομέρειες των οικονομικών της. Ο κόσμος αναρωτιέται επίσης αν έχει πολιτικές φιλοδοξίες. Θα βγει στο προσκήνιο ή θα παραμείνει στη σκιά κρατώντας τους πάντες σε αγωνία. Αυτά τα αναπάντητα ερωτήματα ενισχύουν μόνο τη γοητεία που της ασκεί.